Γεια σας και καλώς ήρθατε στο σημερινό επεισόδιο του Just Nick στο YouTube. Μετά το τελευταίο επεισόδιο που ανέβασα στο YouTube, όπου μιλούσα για το BID Seal UDMI, όπου εκεί κάναμε ένα τεστ για να δούμε πόσο διαρκεί στην ουσία με ένα γέμισμα και μαζί με την μπαταρία, στο πόσα χιλιόμετρα δηλαδή μπορούμε να κάνουμε. Αυτό που έλεγε η BID ήταν 1125 χιλιόμετρα. Φυσικά αποτύχαμε παταγωδώς. Έλαβα πολλά μηνύματα από πολλούς εσάς, όπου με ρωτάγατε πώς μπορείτε να δείτε streaming υπηρεσίες όπως Netflix, YouTube κατά τη διάρκεια οδήγησης. Φυσικά αυτό δεν είναι νόμιμο, θα έλεγα, κατά κάποιο τρόπο να οδηγάμε και να βλέπουμε, και γι' αυτό και η BID στο YouTube που έχει βάλει την εφαρμογή πάνω στο infotainment σύστημα, το μπλοκάρει κατά τη διάρκεια, από τη στιγμή που θα κάνουμε drive, δηλαδή στην ουσία στις ταχύτητες, θα δούμε ότι μπλοκάρεται αυτή η υπηρεσία. Άρα, για να μπορέσουμε στην ουσία να παρακάμψουμε αυτό, υπάρχουν κάποιοι τρόποι. Και ένας από αυτούς είναι στην ουσία να πάρουμε ένα media player και να εγκαταστήσουμε πάνω στο αυτοκίνητο. Αυτό το media player λειτουργεί σαν μια συσκευή αντίστοιχη που μπορούμε να βάλουμε στο σπίτι στην τηλεόραση, όπου υποστηρίζεται από Android κατά κάποιο τρόπο και έχει αρκετές εφαρμογές πάνω. Επίσης έχει Google Play, όπου μπορούμε να εγκαταστήσουμε και άλλες εφαρμογές Android. Αν με ρωτούσατε τώρα εάν είναι επιτρεπτό αυτό στο να έχουμε εγκαταστήσει κάποια εξωτερική συσκευή όπου θα βλέπουμε κατά τη διάρκεια της οδήγησης streaming υπηρεσίες όπως Netflix, YouTube ή οτιδήποτε άλλο, θα σας έλεγα ότι όχι, δεν είναι φυσικά επιτρεπτό. Στην ουσία είναι στον καθένα εάν θα εγκαταστήσει αυτή τη συσκευή, πιθανόν γιατί έχετε παιδιά και σε ένα μεγάλο ταξίδι που θα κάνετε θα θέλετε να έχετε την οθόνη ανοιχτή για να βλέπουν YouTube ή οτιδήποτε άλλο παιδικά, ας πούμε, στο Netflix και σε οποιαδήποτε άλλη streaming υπηρεσία. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα με ποια απλά βήματα μπορούμε να εγκαταστήσουμε αυτή τη συσκευή και από πού να την αγοράσουμε κιόλας. Έτσι, θα σας βάλω link στο τέλος κάτω στο description, όπου μπορείτε να δείτε από πού μπορείτε να αγοράσετε αυτό το media player που μπορείτε να εγκαταστήσετε πάνω στο αυτοκίνητο. Αυτό που θα πω φυσικά είναι ότι αυτό το media player δεν είναι μόνο για την μάρκα BID, είναι για οποιοδήποτε άλλο αυτοκίνητο έχει οθόνη πάνω και έχει υποδοχή USB για να μπορέσει να εγκαταστήσει εξωτερική συσκευή. Άρα μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σε άλλα αυτοκίνητα. Και στην ουσία αυτό εδώ είναι που παρήγγειλα εγώ. Εγώ το παρήγγειλα από το AliExpress και μου ήρθε σχετικά γρήγορα. Έκανε περίπου μία μισή εβδομάδα. Είναι αυτή εδώ η συσκευή στην ουσία, όπου σου δίνει τη δυνατότητα να την τοποθετήσεις, να την ενώσεις με το αυτοκίνητο και να στείλεις στην ουσία το λειτουργικό που έχει της Android εδώ πέρα πάνω στην οθόνη του αυτοκινήτου. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα την εγκατάσταση και να δούμε πώς παίζουν και τα βίντεο, δηλαδή πώς δείχνουν τις υπηρεσίες streaming. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος του βίντεο και γράψτε μου και στα σχόλια αν εσείς έχετε εγκαταστήσει παρόμοια συσκευή και ποια ήταν η εμπειρία σας. Ήταν αργή, δεν λειτουργούσε σωστά όπως θα λειτουργούσαν οι περισσότερες συσκευές. Όλα αυτά λοιπόν γράψτε τα στα σχόλια. Για να δούμε τι έχει μέσα τώρα αυτό το CarPlay που μου ήρθε. Περιλαμβάνει το Media Player στην ουσία. Από εδώ βλέπω έχει USB-C. Από εδώ έχει USB κανονικό και μπορεί να πάρει και έχει υποδοχή για κάρτα, για memory card. Και θα συνδέσουμε τώρα το USB-C πάνω στο αυτοκίνητο για να δούμε αν θα μας δώσει CarPlay. Δεν ξέρω αν μπορείτε να δείτε εδώ πέρα κάτω που τοποθετείται η συσκευή. Βλέπετε ότι θα προσπαθήσω να σας δείξω εδώ. Αυτή είναι η συσκευή εδώ. Την έχουμε συνδέσει τώρα. Και πάει και μπαίνει στην δεύτερη υποδοχή που έχει USB Mini-C. Το USB-C στην ουσία που έχει το καλώδιο, για να μπορέσει να συνηθίσει το σύστημα. Και μπαίνει από κάτω στην ουσία από το αυτοκίνητο. Αν δείτε εδώ είναι
η κονσόλα του πάει και μπαίνει από εκεί κάτω ακριβώς. Αφού λοιπόν ολοκληρώσουμε την εγκατάσταση της συσκευής, σας έδειξα πού μπαίνει και όλας από κάτω από το αυτοκίνητο, μπαίνει από τον κάτω από την κεντρική κονσόλα κατά κάποιο τρόπο. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι ερχόμαστε σε ένα αρχικό μενού, σε ένα dashboard στην ουσία, που έχει διάφορες εφαρμογές πάνω, όπως YouTube, Netflix, Disney+, Prime Video και άλλες. Μπορούμε να βάλουμε και άλλες εφαρμογές πάνω, όπου μπορούμε να εγκαταστήσουμε από μόνοι μας πηγαίνοντας στο Play Store στην ουσία και ψάχνοντας και βρίσκοντας τη συγκεκριμένη εφαρμογή. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε κατά κάποιο τρόπο είναι να συνδεθούμε στο ίντερνετ. Πηγαίνοντας, αν είδατε στην ουσία εδώ πάνω, υπάρχει ένα μικρό στρογγυλό κουμπάκι όπου μας πάει στο κεντρικό μενού. Πατώντας τα settings, πάμε στο Wi-Fi, ψάχνουμε να βρούμε το δίκτυο που θέλουμε να συνδεθούμε και βλέπουμε εδώ τώρα ότι μου έχει εμφανίσει το δικό μου το δίκτυο. Πατάω εδώ, βλέπω έχει συνδεθεί ήδη επειδή το είχα βάλει στο αυτόματο. Βλέπουμε εδώ τις πληροφορίες για το Wi-Fi. Αφού λοιπόν έχουμε συνδεθεί στο Wi-Fi, μπορούμε να πάμε να δούμε μία-μία τις εφαρμογές, πώς λειτουργούν. Πατώντας στο YouTube, μας εμφανίζει, μπαίνουμε μέσα στο YouTube. Μπορούμε να δούμε κάποιο από τα βίντεο εδώ πέρα. Ας πούμε, ας επιλέξουμε αυτό. Ακούμε ήχο εδώ πέρα, μπορούμε να το μετακινήσουμε λιγάκι. Εδώ ανοίγουμε την οθόνη σε full screen και βλέπουμε εδώ πως παίζει το βίντεο. Σχετικά η ποιότητα είναι αρκετά καλή. Μπορούμε να αλλάξουμε και την ανάλυση αν θέλουμε για το βίντεο από εδώ, από τα settings. Π.χ. τώρα είναι στο 720. Μπορούμε να πάμε σε υψηλότερη ανάλυση. Τώρα πάλι αν θέλουμε να πάμε να επιστρέψουμε στο αρχικό μενού, πάμε εδώ. Και τώρα μπορούμε να επιλέξουμε να ανοίξουμε κάποια άλλη εφαρμογή, όπως το Netflix. Αφού λοιπόν συνδεθήκαμε στο Netflix, μπορούμε να δούμε τώρα πώς μπορούμε να ανοίξουμε ένα από τις ταινίες π.χ. που έχει. Πάμε να δούμε αυτό εδώ πέρα ή τις σειρές. Πατάμε play. Υπάρχει μια καθυστέρηση. Αλλά όπως είπα, επειδή είναι Android, καθυστερεί λιγάκι, αλλά όχι πάρα πολύ. Μπορείς να μετακινήσεις στην ουσία την μπάρα. Λοιπόν, τώρα βλέπουμε Netflix. Αν πάμε λίγο μπροστά, να δούμε πόσο γρήγορα πηγαίνει. Βλέπουμε ότι πηγαίνει αρκετά γρήγορα. Ο ήχος είναι αρκετά καλός. Επίσης μπορούμε να μπούμε μέσα από Google Chrome και να δούμε κάποια ιστοσελίδα, όπως το NGR π.χ. που έχω μπει εγώ εδώ πέρα, και να διαβάσουμε τα νέα. Αρκετά καλό στην ανταπόκριση, θα έλεγα. Αν πάμε στην αρχική σελίδα, να δούμε πόσο γρήγορα ανοίγει. Βλέπετε ότι κατεβαίνει σχετικά γρήγορα. Πατώντας το link πάνω, πάλι ανοίγει σχετικά γρήγορα η σελίδα. Αυτό εξαρτάται βέβαια από το ίντερνετ που έχετε στο κινητό, που δίνετε στην ουσία στο αυτοκίνητο, το Wi-Fi που κάνετε διαμοιρασμό ίντερνετ. Επίσης, όπως θα δείτε, μπορείς να συνδέσεις ακόμα και το CarPlay. Στην ουσία είναι ότι αν έχεις κινητό iOS, αν έχεις Apple κινητό με iOS σύστημα ή Android με Android κινητό, μπορείς να συνδέσεις ταυτόχρονα και το CarPlay στην ουσία που σου δίνει το αυτοκίνητο. Άρα βλέπουμε εδώ πέρα τις εφαρμογές που έχω εγώ, μπαίνεις μέσα
Και π.χ. μπορείς να ανοίξεις το Waze, μπορεί να ανοίξεις το τηλέφωνο αν σε καλεί κάποιος. Συγγνώμη, πάτησα λάθος. Αν πας πάλι εδώ στις εφαρμογές, τώρα αν θες να βγεις από εδώ, πατάς απλά το Car και πας πίσω στο Android σύστημα της συσκευής στην ουσία, του Media Player. Αν θες να ξαναμπείς πάλι μέσα στο CarPlay, πατάς το Speed Play και σου εμφανίζει το CarPlay στην ουσία. Είναι πάρα πολύ εύκολο στη λειτουργία του. Επίσης, όπως είπα, μπορείς να κατεβάσεις διάφορες εφαρμογές. Γίνεται update κανονικά. Μπορείς να κάνεις mirroring ακόμα και το κινητό σου, αν θέλεις, με αυτή εδώ την εφαρμογή. Να παίζεις δηλαδή κατευθείαν από το κινητό πάνω στην οθόνη εδώ πέρα. Και για να σας δείξω τώρα λοιπόν πώς λειτουργεί, ότι καθ' όλη τη διάρκεια, αν έχουμε ανοιχτό το YouTube εδώ πέρα και βάλουμε drive στο αυτοκίνητο, να δείτε λοιπόν, εγώ βάζω τώρα και ξεκινάω εδώ και παίζει. Και αν θα πατήσω εδώ drive, θα δείτε ότι δεν φεύγει η οθόνη. Υπάρχει ακόμα, λειτουργεί, δηλαδή μπορώ να ξεκινήσω να οδηγάω το αυτοκίνητο κανονικά και να παίζει το βίντεο κανονικότατα. Σε σύγκριση με τις Beat το YouTube που έχει την εφαρμογή, όπου δεν σε αφήνει να οδηγήσεις. Και μπορώ να σας το δείξω και αυτό, πατώντας εδώ, πηγαίνοντας πίσω λοιπόν και ανοίγοντας το YouTube από εδώ, βλέπω ότι δεν με αφήνει να. For driving safety, λέει, please use the app in Gear P. Όταν είσαι στο parking στην ουσία, πατήσεις το parking εδώ, τώρα βλέπετε μου ανοίγει το YouTube εδώ πέρα. Όχι όμως όταν βάλω drive. Με το που βάζω drive εδώ, φεύγει η εφαρμογή. Εάν σας άρεσε το σημερινό βίντεο, κάντε like, subscribe. Καλή συνέχεια. Επίσης ξέχασα το πιο σημαντικό. Σε επόμενα βίντεο, ένα από αυτά τα βίντεο που θα βγουν στο κανάλι, θα σας δείξω πώς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το αυτοκίνητο σαν τροχόσπιτο για να κάνετε κάμπινγκ, μόνο με τις λειτουργίες που έχει πάνω στην ουσία, με το ρεύμα του, με την μπαταρία του, να μπορέσετε να μαγειρέψετε, να μπορέσετε να συνδέσετε συσκευές, ψυγιάκι και οτιδήποτε άλλο τραβάει ρεύμα πάνω στο αυτοκίνητο. Μείνετε συντονισμένοι, έρχεται σύντομα το βίντεο.